εντάξει. Λοιπόν, ωραία, ξεκουρδίστηκα. Τι ήθελα να πω τώρα. Λοιπόν, τραγούδι θα πω, αλλά θα πω δύο κουβέντες, δύο. Με συγχωρείτε δηλαδή. Με το Διαμαντή εδώ πέρα έχουμε μια πελώρια σχέση για Nesquik. Τέλος πάντων, έγραψα ένα κομμάτι χτες, τώρα δεν θυμάμαι τη μουσική, βαριέμαι κιόλας, θα το απαγγείλω. Το έγραψα για το Διάμα εδώ πέρα και το Μικέ. Και να πεις τη γάτα σου, ρε. Όλα αυτά από εκεί πίσω είναι. Είναι λίγο το story, πώς έφτασα μέχρι εδώ, λέει. Βροχερή Παρασκευή, ένα βράδυ του Γενάρη, σκέφτηκα του Διαμαντή να του κάνω μια χάρη. Πήρα το αυτοκίνητό μου, φόρτισα το κινητό μου, μια ξεκούρδιστη κιθάρα και είμαι εδώ μωρέ παπάρα. Έφυγα από το κουκάκι, μπήκα κάπου στη Φρατζή, μπήκα σε μια λεωφόρο, άκουγα όλο χατζή. Κάπου χάθηκα στο δρόμο, μπήκα στις γραμμές του τραμ και άκουσα έναν τροχονόμο να μου λέει Εγώ ξέρω να πηγαίνω κάπου ως τη Δράκου και νομίζω είναι περίπου μια καθέτη της Βεϊκού. Χάνομαι στην Πατησίων, παίρνω πάλι τη Λιωσίων, μπαίνω μέσα στην Αλεξάνδρα, στη Συγκρού έγινα άντρας. Στο αλάβαστρο να παίξω απόψε, από μέσα και όχι απ' έξω, είμαι τόσο ευτυχισμένος με τη φάλαινα θα παίξω! Και είναι όλα τόσο ωραία, όμως να, με τρώει κάτι. Έχω κάπου 2 ώρες ψάχνω πάρκινγκ στο Παγκράτη.